Διαβήτης και καλοκαιρινά φρούτα. Τι πρέπει να προσέχουμε? Το καλοκαίρι φέρνει μαζί του φρέσκα, ζουμερά, λαχταριστά φρούτα. Πολλά από αυτά με υψηλή περιεκτικότητα σε νερό, φυτικές ίνες και βιταμίνες. Ωστόσο, οι άνθρωποι με ζαχαρό διαβήτη θα πρέπει να προσέχουμε ποια και πώς καταναλώνουμε αυτά τα φρούτα. Κάθε φρούτο επηρεάζει διαφορετικά το ζάχαρο. Ενώ φρούτα με χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη ανεβάζουν αργά το ζάχαρο. Τέτοια φρούτα είναι τα κεράσια, τα βερίκοκα και τα ροδάκινα, όπου και αυτά πρέπει να καταναλωθούν με μέτρο και ασφάλεια. Προσοχή όμως στα πολύ γλυκά φρούτα. Καρπούζι, σταφύλι, σίκα έχουν υψηλό γλυκαιμικό φορτίο. Οπότε θα πρέπει να καταναλώνονται με σύνεση. Καλό θα είναι αυτά τα φρούτα να συνοδεύονται από πρωτεΐνη ή καλά λιπαρά. Ακόμη και τα καλά φρούτα μπορεί να προκαλέσουν απότομη αύξηση του ζαχάρου. Καλό θα είναι να περιορίζουμε το μέγεθος της μερίδας. Ένα μικρό φρούτο ή ένα φλιτζάνι αναμερίδα. Οι ειδικοί προτείνουν τα φρούτα να καταναλώνονται νωρίς μέσα στη μέρα, ιδανικά με το πρωινό ή με το ενδιάμεσο γεύμα. Έτσι αποφεύγονται οι απότομες αυξομοιώσεις του ζαχάρου. Τα καλοκαιρινά φρούτα δεν αποκλείονται από τη διατροφή του διαβητικού. Αντιθέτως, προσφέρουν θρεπτικά συστατικά και ενυδάτωση. Η σωστή επιλογή, ο σωστός συνδυασμός και η ποσότητα τα κάνουν σύμμαχο και όχι εχθρό. Συμβουλευτείτε τον γιατρό σας ή τον διατροφολόγο σας και επιλέξτε καλοκαιρινά φρούτα στη διατροφή σας. Για αυτή την είδηση και άλλες πολλές, επισκεφτείτε το site και τα social media του odiabetismu.gr. Τα λέμε ξανά.